Κύριε Κατρούγκαλε, πριν από 2 μήνες περίπου καταθέσατε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο μαζί με τη συνάδελφό σας, κυρία Σακοράφη, ένα ερώτημα για την κατάσταση στην ιδιωτική εκπαίδευση στην Ελλάδα. Ποια είναι η θέση της Κομισιόν για την πιστοποίηση της ποιότητας των εκπαιδευτικών υπηρεσιών από ιδιωτικούς φορείς εκπαίδευσης και βέβαια για την πιστοποίηση της νομιμότητας των τίτλων που εκδίδουν τα ιδιωτικά εκπαιδευτήρια στην Ελλάδα? Η εκπαίδευση, όπως γνωρίζετε, είναι μια δημόσια υπηρεσία και ένα δημόσιο αγαθό. Δεν κατοχυρώνεται μόνο στο Ελληνικό Σύνταγμα, κατοχυρώνεται και στο χάρτη των θεμελιωδών δικαιωμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Κομισιόν λοιπόν απάντησε στην ερώτηση που τους κάναμε με την αυτονόητη απάντηση ότι για να εξασφαλιστεί η ισοτιμία των τίτλων που δίνει η ιδιωτική εκπαίδευση με τη δημόσια, πρέπει να είναι ανάλογο επίπεδο οι σπουδές που παρέχονται σε αυτήν. Και για να μπορέσει να γίνει κάτι τέτοιο, θα πρέπει και να υπάρχει ο σχετικός δημόσιος έλεγχος από τις δημόσιες αρχές και οι αρχές οι οποίες πιστοποιούν να έχουν τα εχέγγυα σοβαρότητας και φερεγγιότητας που χρειάζεται για κάτι τέτοιο. Τελικά, σύμφωνα με την απάντηση της Κομισιόν, οι νομοθετικές ρυθμίσεις που έχουν ψηφιστεί το τελευταίο διάστημα για την ιδιωτική εκπαίδευση από τον κύριο Αρβανιτόπουλο και έχουν διαλύσει τόσο την κρατική υποπτία στα ιδιωτικά σχολεία, όσο φυσικά και το εργασιακό καθεστώς των ιδιωτικών εκπαιδευτικών, είναι μνημονιακή υποχρέωση ή υποχρέωση από την Τρόικα, όπως ισχυρίζεται η κυβέρνηση και η εκάστοτε πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας, είναι εθνική πρωτοβουλία, αμιγώς εθνική πρωτοβουλία κυβερνητική, χωρίς έξωθεν πιέσεις? Προφανώς και δεν πρόκειται για μνημονιακή υποχρέωση. Προφανώς και τα θέματα της εκπαίδευσης στο ακαδημαϊκό του σκέλος, σε αυτό που δεν αφορά τα επαγγελματικά δικαιώματα, είναι καθαρά εθνική και όχι ευρωπαϊκή υπόθεση. Είναι εξίσου καθαρό, θα πρέπει να είναι και στο δικό μου το μυαλό και στο δικό σας, ότι όλοι αυτοί οι διοκτώνοι νόμοι της τελευταίας περίοδου δεν οφείλονται σε έξωθεν πιέσεις, αλλά σε μια καθαρή επιλογή της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ να θυσιάσει τα συμφέροντα της εκπαίδευσης, τα συμφέροντα των παιδιών μας για μια καλύτερη μόρφωση, στα ιδιωτικά συμφέροντα κερδοφορίας των σχολαρχών. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν θεωρώ τη συγκεκριμένη αυτή νομοθεσία αντισυνταγματική και υπάρχει τη συγκεκριμένη δέσμευση του ΣΥΡΙΖΑ ότι πρόκειται να την καταργήσει όταν θα σχηματίσει την επόμενη κυβέρνηση. Να ευχαριστήσουμε τον Ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Κατρούγκαλο, ο οποίος ανταποκρίθηκε στην πρόσκληση της ΟΗΛΕ και ενημέρωσε τους ιδιωτικούς εκπαιδευτικούς για αυτό το τόσο σημαντικό θέμα.